Λοιπόν, μου κάνατε μια επίσης άλλη ερώτηση. Από πότε, Αφροδίτη, ασχολείσαι με την πολιτική, και από πότε εκφράζεις και θρησκευτικά ανοιχτά? Παιδιά, λίγο. Έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει χριστιανή Ορθόδοξη με όλα τα καθεστώτα, τις παραδόσεις και τα θρησκευτικά. Γεννήθηκα χριστιανή Ορθόδοξη και στα 100 κάποια στιγμή, έτσι, θα ήθελα να πεθάνω και χριστιανή Ορθόδοξη. Αυτό σημαίνει ότι όλοι μας οι χριστιανοί Ορθόδοξοι ζούμε την Ορθοδοξία μας και την πίστη μας, είτε ακριβώς όπως το ζητάει η θρησκεία μας, είτε λίγο πιο πολύ, είτε λίγο πιο λίγο, άλλοι με πιο πολλές υπερβολές, άλλοι με πιο λίγα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι εγώ θα την άλλαζα κάποια στιγμή. Και δεν σημαίνει και 1000 φορές ότι θα την άλλαζα, επειδή κάποιες εποχές, εγώ πριν 20 χρόνια, έκατσα να γνωρίσω κάποιες άλλες θρησκείες, γιατί είχα το ενδιαφέρον να μην είμαι μόνο επιφανειακά πληροφορημένη ποια είναι η δικιά μου η θρησκεία, αλλά να ξέρω παγκοσμίως τι γίνεται. Οπότε, μερικές γνώμες και απόψεις και γνώσεις που σχημάτισα για άλλες θρησκείες μπορεί να επικράτησαν, άλλες μπορεί να άλλαξαν, άλλες μπορεί να διορθώθηκαν. Αυτό δεν σημαίνει τίποτε αρνητικό για την δικιά μου θρησκεία, τη δικιά μας Ορθοδοξία, την οποία την αγαπάω. Λοιπόν, αυτό όσο αφορά αυτό το θέμα. Όσο αφορά το πολιτικό το θέμα, παιδιά, την πολιτική που υποστηρίζω όσο την υποστηρίζω και όσο φαίνεται, είτε μέσω ψήφου είτε μέσω like, που λέμε, τα τελευταία χρόνια και το βλέπουμε και το δείχνω ανοιχτά, δεν το κάνω τα τελευταία χρόνια. Είμαι από ανέκαθεν αυτών των γνώμεων, αυτών των κατευθύνσεων, να το πω έτσι. Απλά είμαι ένας άνθρωπος, όταν θα δουλέψω σε ένα γυμναστήριο, θα κάνω ένα πρόγραμμα, θα είμαι μέσα σε μια λιανική, όταν θα βρω ανθρώπους, μπορεί να συζητήσω λίγα πράγματα επιφανειακά, δεν θα μπω παθιασμένα μέσα στο θέμα. Γιατί θεωρώ ότι στον αθλητισμό δεν ανήκει το πολιτικό, δεν ανήκει η κακία, δεν ανήκει η διαστροφή, δεν ανήκει η αρνητικότητα. Την είχα πάντα αυτή την αντίληψη. Οπότε ναι, επειδή δεν κάθομαι να ασχοληθώ πολιτικά ή δεν έκατσα τα τελευταία 25.000 χρόνια να ασχοληθώ και να μπω μες στην πολιτική ως όργανο, ως μέλος, έτσι, δεν σημαίνει ότι δεν έχω ιδέα, δεν σημαίνει ότι δεν έχω ζήσει, δεν σημαίνει ότι δεν έχω αντίληψη, δεν σημαίνει ότι δεν ξέρω να ξεχωρίζω, είτε μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας και των πολιτικών κομμάτων, είτε γενικότερα. Έτσι. Δεν σημαίνει ότι δεν ξέρω κάποια πράγματα, δεν σημαίνει ότι απλά παρέμεινα επιφανειακά να πω «Α, εντάξει, οκ, είναι Ελλάδα, γουστάρω αυτό και αυτό γιατί μου αρέσει αυτό, έτσι, ή μου αρέσει εκείνο, ή μου αρέσει τούτο». Είμαι άνθρωπος που έχω ασχοληθεί με εις βάθος θέματα, επειδή με ενδιαφέρναν εμένα. Όχι για να κρίνω, για να κατακρίνω ή για να μειώσω άλλους ανθρώπους. Εγώ γούσταρα. Είτε έχει σχέση με θρησκεία και πολιτική, είτε ως έφηβη και ως παιδί με τη μουσική, τη γυμναστική και τα πολλά άλλα θέματα. Δεν έχω ασχοληθεί ποτέ με τα ανήθικα και τα παράνομα θέματα. Δεν μου άρεσαν, δεν μου αρέσουν και ούτε πρόκειται να ασχοληθώ. Και αυτό θα πρέπει να το σεβαστεί ο καθένας και καθεμία. Ούτε επαγγελματικός θέλω καν να το ξανακούσω, ούτε καν στη συκοφαντία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.